Οι 4 εποχές. Το φθινόπωρο. Το φθινόπωρο ουρανός γεμίζει σύννεφα και πολλές φορές μυρίζει βροχούλα. Τα φύλλα στα δέντρα κυτρινίζουν και πέφτουν. Φεύγουν τα χελιδόνια. Φοράμε λεπτά και μακριά ρούχα γιατί κάνει λίγο κρύο. Ο χειμώνας. Τον χειμώνα ο ουρανός γεμίζει μαύρα σύννεφα και βρέχει. Αν όμως η θερμοκρασία είναι πολύ χαμηλή, χιονίζει και τα χιόνια σκεπάζουν τα σπίτια και τα βουνά. Βρέχει πολύ. Έχει δυνατές καταιγίδες και ανέμους. Το χιόνι κάνει χαρούμενα τα παιδιά γιατί παίζουν χιονοπόλεμο. Τα δέντρα δεν έχουν φύλλα. Οι άνθρωποι ντύνονται με ζεστά ρούχα για να μην κρυώνουν και αναγκάζονται να μένουν πολλές ώρες στο σπίτι. Η Άνοιξη. Την Άνοιξη η φύση φοράει τα καλά της. Βάζει όλων των ειδών στολίδια. Βγαίνει ο ήλιος, αλλά δεν είναι τόσο ζεστός όπως το καλοκαίρι. Φοράμε λεπτά ρούχα και κοντομάνικα. Το καλοκαίρι. Τρέχουν όλοι να απολαύσουν τη θάλασσα, τον ήλιο και το βουνό. Φοράμε κοντά και λεπτά ρούχα γιατί κάνει πολύ ζέστη.